Είμαστε on the record. Πες τι θες να πεις, λέγει. Παρακαλώ. Λοιπόν, το παλικάρι από εδώ στο Facebook κράζει γιατί τα πράγματα είναι ανώνυμα και δεν το λέμε για τίποτα και του ζητάμε και συγγνώμη. Κοίταξε, άμα θες μπορώ να σε κράξω και την πόλη και έχω ποτάρι. Εγώ δεν έχω τέτοια κολλήματα να ξέρεις. Εγώ είμαι άνθρωπος που άμα θέλω θα πω και τέλος. Ήρθε η ώρα να το ακούσει λοιπόν. Λέγε μωρή Πάτη, λέγε. Ένας, το μαλλί μου καλά είναι. Ένας τραγικός γύρος μας, όταν λέμε τραγικός, τρώει παντόφλα, του λέμε να κάτσουμε εδώ με τους φίλους με τους συμπαίκτες να πιούμε ένα ποτό και μας λέει ότι έχει κανονίσει σινεμά, του λέμε να έρθει, είπα εγώ σινεμά. του λέμε να έρθει για προπόνηση και μας παίρνει τηλέφωνο η γυναίκα του 5 λεπτά πριν το ραντεβού και μας λέει ότι δεν θα έρθει. Αυτό είναι αλήθεια που έχει γίνει. Είναι αλήθεια. Και το χειρότερο απ' όλα είναι σαν όταν ξέρει ότι εμείς δεν μπορούμε, πέταγε μια πρόκληση μέσω Facebook. Πάμε low bar και τέτοιες μαλάκες. Τεράστια επίθεση. Πρέπει να φάει κράξιμο, βρεγμένη πατσαβούρα και κανονικά εμείς πήγαμε να τους τρώμε κιόλας. Δηλαδή μα θέλω πραγματικά να απαντήσεις ηχηρά. Δεν έχω να απαντήσω τίποτα, τέλος. Η σιωπή μου θα απάντησε τους. Το βούλωσε ο Τεντέ. Ο Τεντέ το βούλωσε. Πολλές φορές να ξέρεις. Ο Τεντέ το βούλωσε. Τίποτα άλλο. Κυρία Δήμητρα, μας φέρετε άλλο ένα, άμα θέλετε. Όχι, όχι. Το δικαιούσε. Ευχαριστώ πολύ. Στην υγεία του Γιώργου του Σιαδήμα. Άμα θες φέρε ένα για το Σιαδήμα. Μην το φέρεις. Στην υγεία του. Παιχνιδάκια, οτιδήποτε, πολύ σοβαρή κατάσταση. Μπορείς να του τραβήσεις ένα Είναι μια πρόταση ανατροπής.